κατ' εμέ πρέπει να αναγράψει οποιοσδήποτε υποψήφιος βιογραφικού 2 με 3 μελλοντικούς στόχους, με αποτέλεσμα να δείξει το ενδιαφέρον του για την ανάπτυξη και την βελτίωση των γνώσεών του, για καλύτερη απόκτηση δεξιοτήτων, να δείξει ότι συμμετέχει και ότι σε μία εναλλαγή στο χώρο ή σε αυτό που ψάχνει, ότι φτιάχνει μία υποδομή η οποία δεν θα τον αφήσει έξω, αλλά συνεχώς όσες κι αν εναλλαγές υπάρχουν να του αφήνουν κάποιες ευκαιρίες, έστω κι αν είναι ελάχιστες, να μην είναι μηδενικές. Όπως μέσα σε αυτούς τους στόχους να είναι και μία δύστιχη περιγραφή για μια δυνητική επαγγελματική του συμμετοχή. Τέλος, αφού κλείσει το βιογραφικό με ένα ευχαριστήριο μονόστιχο λόγο, να αναφέρει 3 με 4 σημεία διπλωμάτων και βεβαιώσεων από δεξιοτεχνίες, είτε είναι ξένες γλώσσες, είτε είναι κοινοφελείς πρωτοβουλίες, είτε είναι ευρεσιτεχνίες, είτε είναι παρακολούθηση σεμιναρίων, και με 2 στίχους να κλείνει το βιογραφικό του, αποτυπώνοντας τη συνεργασία παρακολούθησης της αγοράς εργασίας με κάποιους οργανισμούς που ασχολούνται με την αγορά εργασίας. Δηλαδή να δείξει από πού ενημερώνεται, από πού βρίσκει πληροφορίες, από πού αντιλεί δεδομένα. Αυτό πιστεύω ότι μπορεί να είναι ένα βιογραφικό που να αποφέρει σύντομα επιτυχία. Όπως επίσης και στη συνέντευξη που μπορεί να κληθεί κανείς, κατ' εμέ πρέπει να εφαρμόσει μια συγκεκριμένη στρατηγική. Να πει τα κυριότερα και πιο σημαντικά κρίνει ο ίδιος για την πορεία του. Πολύ περιεκτικά. 1, 2, 3, τέλος. Ούτε πάρα πολλά, ούτε λίγα, ούτε από τη μέση στην αρχή, από την αρχή στο τέλος. Τα κυριότερα. Και όσο μπορούμε απαντήσεις που να προκαλούν το ενδιαφέρον από αυτόν που μας ακούει. Από εκεί και πέρα, για να μπορεί κανείς να έχει μια επιτυχή σχέση με την αγορά εργασία, είναι βέβαιο σήμερα ότι πρέπει να γνωρίζει εξειδικευμένα site, άρα να έχει σχέση με τον υπολογιστή, γνώση με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή και καθημερινά ανά ένα 20 λεπτό, μισή ώρα, να
παρακολουθεί εξειδικευμένα site τα οποία δεν τα ξέρουν πολύ, site που μπορούν να σου δώσουν έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση. Και σήμερα τέτοια site είναι όπως το www.angeliopolis.gr, ένα πολύ ενήμερο site σε θέση ιδιωτικού τομέα, είναι το ζητείτε.gr, το πρόσληψης.gr, το διορισμός.gr και φυσικά να γνωρίζει κανείς τις υπηρεσίες, τις δημόσιες, για να αντλεί από εκεί δεδομένα στα θέματα που τον αφορούν για την σχέση του με την αγορά εργασίας. Τέλος, πρέπει να παρακολουθεί ο καθής βιβλιογραφία ή κάποιες εκπομπές ή από κάποια εφημερίδα τη στιγμή που θέλει να βρει εργασία, να γνωρίζει ταυτόχρονα τα επαγγέλματα που είναι στην επικαιρότητα. Είναι σημαντικό το θέμα αυτό, γιατί κάποιος που είναι στην ανεργία και θέλει να βρει άμεσα εργασία, αν δεν ξέρει τα επαγγέλματα που περπατάνε, δεν θα μπορέσει να βρει άμεσα. Όπως επίσης, σημαντικό γεγονός πλέον παίζουν και τα σεμινάρια κατάρτισης. Όσο πιο καταρτισμένος είναι κανείς, όσο πιο κανείς μπορεί να βρει πληροφορίες και αναζητήσεις κατά την κατάρτισή του και να έρθει με περισσότερους ανθρώπους της αγοράς σε επαφή, τόσο πιστεύω ωφελημένος είναι. Από εκεί και πέρα είναι το τι δεξιοτεχνίες εφαρμόζουμε και προσωπικά για να μας κάνουν πλεονεκτούμενους έναντι των άλλων. Φερρυπίν, ψάχνεις εργασία, επισκέπτεσαι τις εκθέσεις, όπου εκεί πέρα συμμετέχουν επιχειρήσεις, γνωρίζεις τις γενικές εκθέσεις στην πόλη σου, γνωρίζεις γεγονότα που γίνονται στην περιοχή σου, παρακολουθείς, πηγαίνεις, ενημερώνεσαι, τα ψάχνεις, τα βρίσκεις. Καμιά φορά μπορεί να βρεις εργασία μέσα και από ένα καφέ που θα πιεις με έναν φίλο σου. Μπορεί να μάθεις κάτι το οποίο δεν το γνωρίζεις. Το πιο απλό δεδομένο για να μπορέσει να προχωρήσεις οπουδήποτε και κυριότερα στην εποχή της πληροφόρησης, της γρήγορης διάδοσής της και της ευρείας γκάμας πληροφόρησης. Αν δεν εφαρμόζεις τέτοια γεγονότα και είσαι μονοδιάστατος, σίγουρα θα δυσκολευτείς. Εάν όμως καταφέρεις και εφαρμόσεις κάποιες στρατηγικές, κανείς δεν μπορεί να προδικάσει την πορεία κανενός. Το μόνο σίγουρο είναι όμως ότι ανοίγεις δρόμους, αυξάνεις πιθανότητες, άρα και τα δεδομένα επιτυχίας ή τα αποτελέσματα επιτυχίας.